Και πραγματικά ήταν μια καταπληκτική εμπειρία για μας. Και επαναλαμβάνω αυτό που είπα και προηγουμένως, ότι ήταν αδικία αυτή η ομάδα που δεν μπόρεσε να πάρει κάποιο τίτλο. Η πίκρα της ματέωσης των αγωνιστικών στόχων συνοδεύεται το 1975 από την οδύνη της υπόθεσης των λουλουδιών που εμπλέκει δύο παίκτες του Ηρακλή σε μια σκοτεινή ιστορία λίγες μέρες πριν τον ημιτελικό κυπέλου με τον Παναθηναϊκό. Μέρος του αντικτύπου, η αρχή μιας βεντέτας με το Τριφύλι που θα κρατούσε πάνω από 20 χρόνια. Ήταν μια ιστορία η οποία στιγμάτισε την καριέρα μου. Κάποτε με βρήκε ο Γιάννης ο Διακογιάννης και μου λέει: σε παραδέχομαι γιατί πρέπει να είσαι πολύ μεγάλος παίκτης, να μπορείς να ξεπεράσεις μια τέτοια ιστορία και να μπορέσεις να γίνεις και αρχηγός στην Εθνική Ελλάδος. Πιστεύω θα ήταν ίσως και διαφορετική η ζωή μου, αλλά δεν πάβει κάθε κομμάτι, ακόμη και τα λάθη, να είναι κομμάτι δικό μας. Τι έγινε? Κάποιος συμπαίκτης μου είπε ότι έχω κάποια επαφή. Του είπα: καλά κάνεις, αλλά δεν μπορούσα όμως, γιατί ήταν και φίλος, δεν μπορούσα να πάω να το πω στη διοίκηση. Μια μέρα κατεβαίνοντας από το σπίτι από αυτόν τον περιβόητο, έναν άνθρωπο που ο οποίος πρόσφερε στην οικογένεια του Ηρακλή, Ατματζίδης λεγόμενος, ήταν πρόεδρος. Το βλέπω κάτω από το σπίτι μου με κάποια μαγνητόφωνα και το χτυπάω μάλιστα εγώ το τζάμι. Ένα παιδάκι αθώο, ένα παιδί το οποίο ούτε καν μπορούσα να σκεφτώ, μαγνητοφωνούσε και ήξερε τι κάνω εγώ στο σπίτι μου. Είχε με κάποιους ανθρώπους, παρακολουθούσε κάτω από το σπίτι μου τα τηλέφωνα. Γιατί κάτι είχαν υποψιαστεί, κάτι είχαν και του αλνού του ποδοσφαιριστή, ο οποίος ήταν αυτός που συζητούσε. Και Νίκο, λέω καλημέρα, αλλά είναι κάτι ψωνίζω, κάτι κάνω, τέλος πάντων μου δικαιολογεί, εγώ δεν είχα κανένα λόγο ούτε να σκεφτώ, ούτε να πάει το μυαλό μου κάπου αλλού. Η συνέχεια είναι η εξής, ότι πηγαίνοντας στο ξενοδοχείο μας ενημερώνουν ότι πράγματι είναι ενημερωμένοι για τα τηλέφωνα που γίνανε, είναι ενημερωμένοι για την άρνηση δική μου, είναι ενημερωμένοι, τώρα πρέπει να πω και το όνομα, για το Χαλιαμπάλια μέχρι που, μας αλλάζουν ξενοδοχείο, λένε δεν έχει συμβεί τίποτε, ξέρουμε ότι ενοχληθήκατε, ξέρουμε ότι έγινε κάποια συζήτηση, αλλά εμείς παίζουμε κανονικά. Τώρα πάμε στο παιχνίδι, πάλι μια τούμπα γεμάτη, ήταν ημιτελικός, πηγαίναμε για τελικό. Ο Χαλιαμπάλιας πρώτος παίκτης του γηπέδου με διαφορά. Εγώ αρκετά καλός. Η ομάδα του Ηρακλή χτυπάει το παιχνίδι στα ίσια, παίζει πάρα πολύ καλά, αλλά δυστυχώς η πιο δύσκολη θέση σε κάθε ομάδα είναι η θέση του τερματοφύλακα. Και τρώει ένα γκολ ο Γρηγόρης ο Φανάρας, από αυτά που λέμε τα πολύ εύκολα ή τα χαζά τα γκολ. Αυτόματα βουλιάζει όλο το οικοδόμημα, βουλιάζει όλος ο κόσμος και οι προηγούμενες συζητήσεις έρχονται στο μυαλό, οπότε είναι ένα δύσκολο κομμάτι για μένα. Και αρχηγός στο συγκεκριμένο παιχνίδι, με καθαρή συνείδηση και με καθαρή προσπάθεια δεν μπορέσαμε δυστυχώς απέναντι σε μια μεγάλη ομάδα που ήταν ο Παναθηναϊκός και κέρδισε και πέρασε τελικά. Εγώ έφαγα το ένα γκολ το οποίο ευθυνόμουν και νόμιζε όλος ο κόσμος ότι εγώ ήμουνα σε αυτή την υπόθεση. Τελικά την επόμενη μέρα, τη Δευτέρα το πρωί, με φώναξε η διοίκηση και μου λέει μη στεναχωριέσαι, εσύ δεν έχεις καμιά ανάμειξη πάνω σε αυτό το κομμάτι. Υπήρχαν κάποιοι παίχτες, τους οποίους τους είχαν όλη τη νύχτα εκεί στα γραφεία και το παραδεχτήκαν ότι όντως υπήρχε κάτι το μεμπτό. Αντί να προφυλάξουν σαν νεαρή ηλικία, έστω και να ήταν στραβοπάτημα οτιδήποτε, με πάνε στα γραφεία με κάποιους, διότι πλήρη άγνοια από όλο αυτό το σκηνικό, όχι των συζητήσεων και όχι το αν ήρθα σε επαφή με κάποιον, αλλά σαν πρόεδροι με βάλαν μέσα σε κάπου και εκεί έμαθα ότι είναι αυτή η υπόθεση η περιβόητων λουδιών. Άκουσα κατά καιρούς διάφορα, γελάω. Λέει σου φέραν την Ανθοδόνη σαν αρχηγό και μέσα να έχει κάποια χρήματα. Τώρα πώς μπορεί να είναι αυτό, τι φαντασιώσεις είναι αυτές. Μέσα εκεί έμαθα τελικά ότι ο Ζαχαρίας μιλούσε με κάποιον από την Αθήνα ο οποίος είχε ανθοπολείο. Έτσι ονομάστηκε η υπόθεση των λουδιών. Τώρα, ούτε λουλούδια πήρα, ούτε χρήματα πήρα.